Nail Coach Παρασκευής. Καλώς ήρθατε, είμαι η Νίκη Καλατζή και σήμερα θα αφήσουμε στα γρήγορα τους προλόγους γιατί θέλω να σας δείξω ένα καινούριο προϊόν, ένα προϊόν επαναστατικό το οποίο φέρνει για πρώτη φορά στην αγορά η εταιρεία Alezoree. Και φυσικά αναφέρομαι στο Liquid Polygel. Ναι, σωστά ακούσατε, Liquid Polygel, υγρό δηλαδή Polygel, το οποίο είναι διαθέσιμο σε 9 διαφορετικές αποχρώσεις cover συμπεριλαμβανομένου και του Clear. Διατίθεται σε medium ρευστότητα και η τοποθέτησή του, την οποία θα δούμε στην πορεία, γίνεται ακριβώς όπως και η τοποθέτηση μιας rubber base. Παρόλο που ο τρόπος τοποθέτησής του είναι ίδιος με αυτόν μιας rubber base, δεν ανήκει στην κατηγορία αυτή. Ανήκει στην κατηγορία των σκληρών υλικών, μπορούμε δηλαδή να το χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε επεκτάσεις μεσαίου μεγέθους, αλλά και ενίσχυση φυσικού νυχιού. Πάμε όμως να δούμε και στην πράξη ποια είναι η διαφορά μεταξύ Liquid Polygel και μιας rubber base. Και πάμε να δούμε μαζί τον τρόπο τοποθέτησης. Αφού ολοκληρώσουμε τη διαδικασία προετοιμασίας του φυσικού νυχιού και το manicure, πρώτο βήμα είναι να τοποθετήσουμε μια πολύ λεπτή στρώση στο φυσικό νύχι Rubber Base Clear. Για τη διαδικασία αυτή ενδείκνυται η Rubber Base Medium και η Rubber Base Thick, όχι όμως η Non-Heat. Η εφαρμογή μπορεί να γίνει απευθείας με το πινελάκι από το μπουκάλι, με πολύ όμως μικρή ποσότητα, ή με τη βοήθεια ενός πινέλου gel, το οποίο θα μας βοηθήσει με τριφτές κινήσεις να εισχωρήσει καλύτερα η rubber base στα λέπια του νυχιού. Και αφού η πρώτη μας στρώση πολυμερίστηκε για 60 δευτερόλεπτα, θα περάσουμε μια πολύ λεπτή στρώση liquid polygel πάνω σε όλη την επιφάνεια του νυχιού, προσέχοντας καλά να καλύψουμε όλα τα σημεία, χωρίς το προϊόν να τρέξει στο δέρμα. Τοποθετούμε μια μικρή μπαλίτσα προϊόντος λίγο πιο κάτω από την περιοχή των επονυχίων, όπως ακριβώς δουλεύουμε και με τη rubber base. Σπρώχνουμε λίγο προς τα πάνω και στη συνέχεια με διαδοχικές κινήσεις αριστερά-δεξιά κατεβάζουμε το προϊόν έως τα 3/4 του νυχιού. Χρησιμοποιώντας ένα πινέλο γραμμικού μπορούμε να στρώσουμε το προϊόν ομοιόμορφα σε όλη την πλάκα του νυχιού και στη συνέχεια να γυρίσουμε το δάχτυλο ανάποδα για να τελειοποιήσουμε τη δομή μας. Αφού ολοκληρώσουμε τη διαδικασία, πολυμερίζουμε για 60 δευτερόλεπτα . Μπορούμε να διορθώσουμε το σχήμα ή τη δομή εάν αυτό κριθεί απαραίτητο με λίμα και στη συνέχεια να περάσουμε απευθείας top ή το ημιμόνιμο χρώμα της επιλογής μας. Και ένα ακόμα Nail Coach έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Οποιαδήποτε απορία θα χαρώ πολύ να σας τη λύσω στα σχόλια. Και αν σας άρεσε το βίντεο αφήστε μου μια καρδούλα. Καλή συνέχεια!